Καλησπέρα σας. Συνεχίζουμε το δεύτερο μέρος του λόγου της διουτή μας, στο οποίο, όπως σας είχα προείπει, θα μας αναλύσει την ουσία του τόκου εν καλώ. Πάμε λοιπόν, είμαστε στο στίχο 206 α, στο β, με συγχωρείτε, 206b, για όσους έχουν τη δική μου έκδοση, είμαστε στη σελίδα 120-121. Ότε δι τούτο, συνεχίζει ιδιωτήμα λοιπόν, ότε δι τούτο ο έρος εστίν αΐ, αφού λοιπόν ο έρος είναι πάντοτε αυτό, θυμίζω ότι μας είχε πει στο προηγούμενο μάθημα, ότι ο έρος είναι πάντοτε η επιθυμία για την απόκτηση του αγαθού και του καλού, τον τίνα τρόπον διοκόντων αυτό και εν τίνη πράξη η σπουδή και η σύνταση έρος αν καλύτω, τότε διερωτάται ιδιωτήμα. Με ποιο τρόπο διοκόντων αυτό, με ποιο τρόπο όταν το επιδιώκει αυτό, δηλαδή το αγαθόν ή το καλόν, και εν τίνη πράξη και μέσω μια κάποιας πράξεως η σπουδή, η μελέτη και η σύνταση, σύνταση είναι η συγκέντρωση, έτσι, και η συγκέντρωση του νου σε αυτή την πράξη την οποία κάνουμε, θα καλεί το έρος. Τι τούτο την χάνει όν το έργον, τι άραγε είναι τυχόν αυτό το έργο, τι έχεις κάτι να μου πεις, του λέει του Σοκράτη. Ούμενταν σε έφυνε εγώ ο διωτήμα, εθαύμαζον επί σοφία και εφύτων παρασέ αυτά τα αυτά μαθησόμενος. Όχι βέβαια, δεν έχω τι να απαντήσω, απαντά ο Σοκράτης. Διότι αν είχα, δεν θα φυτούσα, δεν θα σε θαύμαζα τόσο πολύ και ούτε θα ήμουν μαθητή σου για να μάθω δίπλα σου, για να μάθω αυτά. Εδώ αναδεικνύεται τι, αναδεικνύεται και το ύψος του φιλοσόφου Σοκράτους, ο οποίος φιλεί την σοφία της διωτή μας, έτσι. Αλλά εγώ σοι έφιερο, αλλά λέει ιδιωτήμα, εγώ θα σου εξηγήσω πώς ακριβώς γίνεται αυτή η κατάκτηση. Πώς γίνεται αυτή η κατάκτηση του έρωτος. Εστιγάρ τούτο τόκος εν καλό και κατά το σώμα και κατά την ψυχήν. Διότι αυτό το οποίον κατακτούμε, του λέει, όπως σας προείπα, ήδη σας προετοίμασα γι' αυτό με τον όρο οικείωσης, δεν είναι κάτι εξωτερικό, δεν είναι κάτι που το κατακτούμε εξωτερικά, αλλά το γεννάμε. Είναι μία κυοφορία λοιπόν του κάλους. Το κάλος κυοφορείται στην ψυχή και στο σώμα, και στο σώμα και στην ψυχή. Βλέπετε λοιπόν ότι ο Πλάτων, ως μέγας ποιητής που είναι πάνω απ' όλα και πριν απ' όλα, πάνω από φιλόσοφος βέβαια, είναι ποιητής. Τι χρησιμοποιεί? Χρησιμοποιεί την λέξη τόκος. Προσέξτε. Χρησιμοποιεί την λέξη τόκος και δεν κάνει τη διαφοροποίηση μεταξύ τίκτην και γεννάν. Όπως ξέρουμε, τίκτη η γυναίκα, αλλά γεννά ο άντρας. Εδώ, ακριβώς επειδή βλέπετε ότι ο τόκος αφορά και νοητικά αγαθά και όχι μόνο σωματικά, γι' αυτό ακριβώς εδώ δεν υπάρχει φύλο. Μιλά αδιαφοροποίητα, μιλά για τον τόκο τόσο στον άντρα όσο και στη γυναίκα. Και ένας άντρας και μια γυναίκα λοιπόν εξίσου μπορούν να τίκτουν και να γεννούν, να κυοφορούν το κάλος. Φυσικά όταν αυτό αφορά στην ψυχή. Πάμε λοιπόν, βλέπετε εδώ, μαντία συνδεγώ, δείτε ό,τι ποτέ λέγεις, διότι θα πρέπει να είναι μάντης, λέει ο Σοκράτης, κάποιος, για να καταλάβει τι λες, τις λέει τις διωτή μας. Και ούμαν θάνω και δεν καταλαβαίνω.
αλεγώ ήδη σαφέστερο νερό. Αλλά συνεχίζει η ιδιωτήμα με παιδαγωγικό τρόπο και λέει, αλλά θα σου εξηγήσω, μαθητή Σοκράτη, ακόμα περισσότερο, ακόμα αναλυτικότερα, για να καταλάβεις. Κινούσι, κιούσι γαρ έφη ο Σόκρατες, διότι κυοφορούν, του λέει ο Σόκρατες. Όλοι οι άνθρωποι, πάντες οι άνθρωποι, και κατά το σώμα και κατά την ψυχήν, και ως προς το σώμα και ως προς την ψυχή. Και επειδάν έντινη ηλικία γένονται, και όταν φτάσουν σε ένα επίπεδο ρημάνσεως, προσέξτε, είτε σωματικής είτε ψυχικής, έτσι, τότε επιθυμεί η φύσης ημών, η φύσης μας, να γεννήσει. Είτε λοιπόν βλέπουμε αυτό αφορά την σωματική μας εξέλιξη, έτσι, όλοι γνωρίζουμε ότι από μία ηλικία και μετά είμαστε ικανοί να κυοφορήσουμε και να γεννήσουμε. Και κατά αναλογίαν και η ψυχή πρέπει να φτάσει σε ένα επίπεδο ρημάνσεως για να μπορέσει τι να κάνει, να κυοφορήσει τι πράγμα, τους λόγους εκείνους μέσω των οποίων θα καλοποιήσει, θα γεννήσει τα καλά τέκνα της. Εδώ τι μας θυμίζει ακριβώς? Μας θυμίζει τον Ηράκλητο, την ρίση του Ηρακλήτου, είναι το χωρίον, το απόσπασμα 115, όπου ο Ηράκλητος μας λέγει: ψυχή εστίν λόγος εαυτήν αύξον, λόγος εαυτόν αύξον. Η ψυχή είναι ο λόγος ο οποίος αυξάνει τον εαυτό του. Κυοφορεί, μα το ίδιο πράγμα μας λέει και ο Ηράκλητος, αυτό που μας λέγει και η Ιδιωτήμα, ότι η ψυχή γεννά λόγους, συνεχώς τους οποίους ολοένα και αυξάνει. Κατά αναλογία λοιπόν η ψυχή του σύμπαντος, η Ιδιωτήμα, τι μας λέγει εδώ, μας μιλάει για την κυοφορία των λόγων εκείνων των αναλογιών του καλλίστου δεσμού, ο οποίος σύμφωνα με τον Τίμεο του Πλάτωνος θα συνδέσει η ψυχή των νοητών με τον κόσμο της ύλης. Βλέπετε, είναι το ίδιο πράγμα. Ποιος είναι, ποια είναι ουσιαστικά η αποστολή της ψυχής, να το πω έτσι πιο απλά. Είναι να εγκαθιδρύσει τον κάλλιστον δεσμό, να συνυφάνει δηλαδή, η συνύφανσης. Μέσω του καλλίστου δεσμού, της αναλογίας, ο λόγος, έτσι. Μία έννοια του λόγου είναι και η αναλογία. Της αναλογίας να συνυφάνει λοιπόν τον νοητό κόσμο των ιδεών με τον αισθητό κόσμο της ύλης. Αυτή ακριβώς είναι και η ουσία του Ηρακλητίου χωρίου εδώ πέρα, ο οποίος μας λέγει τι, ότι η ψυχή είναι ένας λόγος, μία αναλογία δηλαδή, η οποία συνεχώς αυξάνεται. Συνεχώς αυξάνεται γιατί? Γιατί ακριβώς αυτή η διαδικασία της συνυφάνσεως μεταξύ κόσμου των ιδεών και αισθητού κόσμου δεν σταματά ποτέ. Είναι εσαΐ, έτσι. Είναι εσαΐ αναγενόμενη. Βλέπουμε λοιπόν ότι τίκτην δεν μένες χρό ου δύνατε εν δε το καλό, διότι κάθε σώμα και κάθε ψυχή δεν μπορεί, αυτό ισχύει και για τα σώματα και για την ψυχή βέβαια, δεν μπορεί να κυοφορήσει στο έσχος. Κυοφορεί πάντοτε μέσα, όντας μέσα
στο κάλος. Όταν βυθιστεί στο κάλος, τότε μπορεί να κυοφορήσει τόσο το σώμα όσο και η ψυχή. Η γάρα ανδρός και γυναικός συνουσία, το κοσεστήν. Διότι η συνουσία, η ερωτική συνέβρεση δηλαδή, του άνδρα με τη γυναίκα, τι είναι, το κος είναι και αυτό. Το οποίο βεβαίως δεν μπορεί να γίνει μέσα στο έσχος, παρά μόνον μέσα εντός του κάλους, έτσι. Έστι δε τούτο θείον πράγμα, διότι αυτός, αυτή η οικειοφορία είναι κάτι θείον, είναι κάτι θείον. Και τούτο ενθνητό όντι το ζώο, αθάνατον ένεστην, οικίησης και γένεσης. Εδώ μας λέει κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι τόσο η ερωτική συνέβρεση των σωμάτων και η επιθυμία οικειοφορίας, όσο και η επιθυμία οικειοφορίας και γεννήσεως νοητικών παύλα πνευματικών αγαθών, τι είναι, είναι ο έρος Αθανασίας, είναι η επιθυμία του ανθρώπου για την Αθανασία. Με τη διαφορά βέβαια τη μικρή, την οποία θα μας την εξηγήσει σε επόμενο, στη συνέχεια του κειμένου μας, ότι η μεν σωματική συνέβρεσης είναι έρος Αθανασίας επισκευαστής. Ο άλλος έρος, ο έρος κυοφορίας των νοητικών αγαθών, της δημιουργίας των νοητικών αγαθών, είναι έρος όντως ούσης Αθανασίας. Αυτή τη λεπτή διαφορά θα τη δούμε στη συνέχεια του κειμένου, θα μας το πει η ίδια η Διωτήμα. Αλλά βεβαίως και οι δύο αυτοί έρωτες δεν μπορούν να πραγματοποιηθούν παρά μόνον μέσα στο κάλος, έτσι. Και είναι το μόνο στοιχείο, μας λέγει τι, το μόνο στοιχείο της θνητής μας φύσεως, το οικειοφορία και γέννησης, το οποίο μας επιτρέπει να αθανατοποιηθούμε. Έτσι, διότι απλούστατα και τα παιδιά μας είναι μία συνέχεια του δικού μας εαυτού, όπως θα μας πει όταν πεθάνουμε, άρα είναι ένα είδος Αθανασίας επισκευαστής βεβαίως, αλλά πολλό μάλλον το δημιούργημα το νοητικό, το δημιούργημα το πνευματικό, το ποιητικό, αυτό είναι, μας εξασφαλίζει την όντως, την αληθινή Αθανασία. Σε κάθε περίπτωση πάντως, και στις δύο περιπτώσεις είναι έρος Αθανασίας. Έτσι. Είναι η προέκταση, είναι η επιθυμία ο έρος του ανθρώπου να προεκτείνει και να θανατοποιήσει τον εαυτό του. Επαναλαμβάνω, είναι η ερωτική επιθυμία που εμφορείται, από την οποία εμφορείται ο κάθε άνθρωπος, όλα τα ανθρώπινα όντα, για να προεκτείνουν, να θανατοποιήσουν τον εαυτό τους. Τα δέν το αναρμόστο αδύνατον γενέστε. Εφιστώ την προσοχή σας στο ανάρμοστον και στο... το εσχρόν λοιπόν ορίζεται εδώ ως ανάρμοστον, ενώ το κάλος ορίζεται ως αρμονία, βλέπετε, έτσι. Άρα το αρμόζω και το ανάρμοστον ορίζει εμέσως το κάλος ως αρμονία. Τα δε εν το αναρμόστο, δηλαδή εν το εσχρό, αδύνατον γενέστε. Ανάρμοστον δεστή, συνεχίζει η Διωτήμα, διότι ανάρμοστον, μη αρμονικών, δηλαδή μη έχουν αρμονίαν, τι είναι. Είναι το εσχρόν. Είναι το άσχημο. Παντί το θείο, να το, το δε καλόν αρμότον. Εφιστώ την προσοχή σας, επομένως, στην αντίθεση, ανάρμοστον εσχρών και καλών αρμότων. Βλέπετε εδώ ότι ορίζει το έσχος ως δυσαρμονία, ενώ το κάλος ως αρμονία. Είναι ο κάλλιστος δεσμός για τον οποίο σας μίλησα προηγουμένως. Η ψυχή του παντός, η ψυχή του σύμπαντος, γιατί γι' αυτό μας ομιλεί η Διωτήμα, είναι τι θα πρέπει να είναι. Θα πρέπει να έχει αρμονικούς λόγους μέσα της, θα πρέπει να έχει γεννήσει και, αν θέλετε, εκδιπλώσει τους αρμονικούς λόγους εντός της, έτσι ώστε να μπορέσει να συνδέσει με αρμονικό τρόπο τον κόσμο των ιδεών με τον κόσμο της ύλης και να προσδώσει κάλος
στο σύμπαν του Αλκιβιάδου, έτσι, στο αισθητό σύμπαν το οποίο έπεται. «Μοιραούν και ηλίθια οι καλονοί εστί τη γενέση», διότι οι καλονοί, τι είναι οι καλονοί ουσιαστικά, το γέννημα του κάλους, έτσι, η υπόσταση του κάλους. Η υπόσταση του κάλους αποκαλείται από τον Πλάτωνα, το παίρνει και ο Πλωτίνος στην πρώτη του Ενεάδα περί του καλού και το ονομάζει καλονή. Ο τόκος λοιπόν, το τέκνο της ψυχής είναι η καλονή. Έτσι, το τέκνο της ψυχής, αυτό που είναι η καλονή. Για να μπορέσει λοιπόν να γεννηθεί το τέκνον, τι θα πρέπει? Θα πρέπει να παραστεί η ηλίθια. Εδώ θα παραμείνουμε, διότι είναι κομβικό το σημείο αυτό. Με συγχωρείτε. Και η μοίρα. Θα πρέπει να παραστούν λοιπόν έτσι ώστε το τέκνο να είναι κάλλιστον. Βλέπουμε εδώ ότι η ηλίθια προέρχεται, ας δούμε λίγο και την ετυμολογία της ηλίθιας, προέρχεται από την ίδια ρίζα από την οποία παράγεται και η ελευθερία βέβαια. Ελέγεται ελεύθεια. Διότι η ηλίθια απελευθερώνει, η οποία προέρχεται από το ρήμα ελεύθω. Από το ρήμα ελεύθω προέρχεται και η λέξη ελευθερία. Ποιος είναι ο ρόλος της ηλίθιας? Να απελευθερώσει το τέκνο. Να φύγει από τη μάνα, να βγει, έτσι, να βγει πλέον στο φως. Κατά αναλογία λοιπόν, της ηλίθιας, την οποία θα δούμε ποια είναι σε λίγο. Έτσι δρά και, αν θέλετε, και η ψυχή του παντός, η οποία κυοφορεί με τη βοήθεια των μυρών, για να μπορέσει να δράσει και να συγκροτήσει, να συνυφάνει τον κάλλιστον δεσμόν, ο οποίος θα συνδέσει νοητό κόσμο των ιδεών και αισθητό κόσμο της ύλης. Επειδή πάντοτε σε αυτά τα μαθήματα ακολουθούμε ενσυνειδήτως και κατ' επιλογή μας την ορφικοπυθαγόρια γραμμή, γι' αυτό και λέμε ότι πρώτος ποιος είναι εκείνος που μιλάει για την ουσία της ηλίθιας? Μα βεβαίως ο Ορφεύς, ο οποίος μας δίνει και τις τρεις ιδιότητες της ηλίθιας, η οποία είναι Άρτεμις και Προθυρέα. Άρα εδώ θα διαβάσουμε μαζί τον ορφικό ύμνο της Προθυρέας, ο οποίος είναι ένας από τους σημαντικότερους, όπως όλοι βέβαια, ύμνοι οι ορφικοί, όπου μας δίδει ακριβώς την ουσία της ηλίθιας. «Κλήθη μη, ο πολύσεμνε Θεά, πολυώνει με δαίμον, ο δίνωνε παρογέ, λεχώνει δία πρόσωψη, θηλιών σώτηρα μόνη, φιλόπες αγανόφρον, οκυλόχια, παρούσα νέες θνητών, προθυρέα, κλειδούχ ευάντητε φιλοτρόφε, πάση προσινής». Η κατέχει οίκους πάντων, θαλίεστε γέγιθας, λυσίζων αφανείς, έργηση δεφένιση άπαση, συμπάσχης οδύση και ευτοκίηση γέγιθας. Ηλίθια, λίους απόνους, δεινές εν ανάγκες, μούνιν γάρ σε καλούσι λεχή ψυχής ανάπαυμα, εν γάρση το κετών λυσιπίμονέστε, εισήν ανίε, Άρτεμις
ηλίθια και η σεμνή προθυρέα. Κλήθη μάκερα, δίδου δε γονάσε παρογώσε ούσα και σώζ ως περέφης εΐ σώτηρα προπάντων. Ας ερμηνεύσουμε αυτό το υπέροχο, αυτόν τον υπέροχον τόκον εν καλό. Κλήθη μη, εισάκουσέ με, ω πολύσεμνε Θεά, πολιώνει με δαίμον, ο οποίος έχεις πολλά ονόματα, οδύνων επαρογέ, αρρωγός στις οδύνες μας, στους πόνους μας, είτε αυτή είναι σωματική, είτε αυτή είναι πνευματική, νοητική. Λεχών ιδία πρόσωψη, γλυκιά όψη των λεχώνων. Γιατί βεβαίως οι λεχώνες έχουν δύο όψεις. Όταν, όπως μας λέγει η μυθολογία, η ηλίθια έχει τα χέρια της σταυρωμένα, η λεχώνα δεν έχει καλή όψη διότι δεν γεννάει. Αντιστρόφως, όταν έχει ελεύθερα τα χέρια της, τότε γίνεται, ελευθερώνεται και το τέκνο. Έτσι. Θηλιών σώτηρα μόνη. Μόνη σώτηρα των θηλιών. Τον θήλιον φυσικά εννοεί, όχι βέβαια το φύλλο, αλλά εννοεί οποιαδήποτε θήλια γονιμοποιητική αρχή η οποία συμβάλλει εις τον τόκον εν καλό. Φιλόπες, εσύ που αγαπάς τα τέκνα, έτσι. Αγανόφρον, άγαν φρόνησης, εσύ που έχεις λαμπρίν φρόνηση. Οκυλόχια, εσύ που βοηθάς στην ταχύτητα της λοχίας, το να βγουν τα τέκνα γρήγορα. Παρούσα νέες θνητών, που είσαι παρούσα στις νέες των θνητών, έτσι. Προθυρέα, εδώ στεκόμαστε. Αν θυμηθούμε ότι τον Σοκράτη, ο οποίος πού στεκότανε στην αρχή των μαθημάτων μας, εν προθύρης του ταγαθών. Εδώ τώρα έρχονται τα δεύτερα πρόθυρα, που είναι ακριβώς η ηλίθια. Από τα πρόθυρα λοιπόν του ταγαθών, να τα γράψουμε αυτά για να τα μπορέσετε να τα συγκρατήσετε. Από τα πρόθυρα λοιπόν του ταγαθών, της ιδέας του ταγαθών, τα οποία, όπως έχουμε πει, βλέπετε, η δαιμονία ψυχή του Σοκράτους πλέον, περνά εις τα πρόθυρα του τόκου. Μέσω της προθυρέας, έτσι. Εις τα πρόθυρα του τόκου. Και της γεννήσεως του κάλους. Με άλλα λόγια, βλέπετε εδώ τι έχουμε, γι' αυτό είπα ότι το σημείο είναι κομβικό, μέσω των προθύρων ο Πλάτων τι θέλει να μας πει, το πέρασμα πλέον από τη θεωρία του κάλους, ενώ πριν, αν θυμάστε, ο Σοκράτης τι έκανε, γιατί καθυστέρησε να μπει στο σπίτι της ιδέας του ταγαθών, διότι εθεώρει, θεωρούσε τι, πέρασμα λοιπόν από την θεωρία, του καλού, της τριάδος, του κάλους, φίλιβος, έτσι, να θυμηθούμε τον φίλιβο που σας έλεγα τότε, κάλους, συμμετρίας και αλήθειας, αυτή η τριάς, κάλος, συμμετρία και αλήθεια,
τι είναι σύμφωνα με τον Φίλιβο, είναι τα πρόθυρα, ευρίσκονται στα πρόθυρα της ιδέας του Ταγαθών. Βλέπετε ότι τώρα που περνάμε εδώ, περνάμε στην δημιουργία. Από την θεωρία λοιπόν, περνάμε στον τόκον, που σημαίνει τι. Σημαίνει ότι η ψυχή πλέον, ο νους του δαιμονίου Σωκράτους, δεν δημιουργεί μόνο, δεν θεωρεί μόνο, με συγχωρείτε, αλλά τίκτη εν καλό. Αυτή είναι και η ουσία του λόγου της διωτή μας. Πώς η ψυχή πλέον από την θεωρία περνάει στον τόκον Αθανασίας. Έτσι. Θα τα δούμε αυτά μέσω των 7 αναβαθμών. Το πέρασμα, με λίγα λόγια, από τη θεωρία στην πράξη, βλέπετε. Συνεχίζουμε λοιπόν και παραστέκονται λοιπόν, όπως είδαμε, η μοίρα και η λήθεια στην καλονή, στην γένεση του κάλους. Δια ταύτα, γι' αυτό λοιπόν, όταν μεν προσπελάζει, όταν προσεγγίζει το κιούν, αυτό που κυοφορεί το κάλος, τότε τι συμβαίνει, ήλαιονται γίνεται, τότε γίνεται ευμενές ως προς αυτό που είναι απέναντί του. Και εφρενόμενον και αφού εφρανθεί, τι κάνει, διαχύεται, διαχέεται, ανοίγει, πως ο ήλιος ανοίγει και μας δίνει τις ακτίνες του, έτσι, διαχύεται και τίκτη και γεννά, και τίκτη και κυοφορεί και γεννά. Όταν δε εσχρό, όταν όμως ευρίσκεται σε περιβάλλον εσχρό, τότε τι συμβαίνει. Τότε σκυθροπών, τότε είναι σκυθροπός, σκυθροπός ο εραστής, και λυπούμενος, και λυπάται, και συσπυρώνεται, αντί να διαστέλλεται, όπως συμβαίνει με το κάλος, συμβαίνει στο έσχος το αντίθετο. Τότε συστέλλεται, μαζεύεται και αποτρέπεται, και αποτρέπεται και ανήλεται και εμποδίζει και απομακρύνεται και δεν γεννά, δεν μπορεί να γεννήσει. Αλλά ίσχον το κύημα, αλλά κρατώντας το κύημα μέσα του, δεν μπορεί να το βγάλει. Είπαμε, όταν σταυρώνει η Άρτεμις η Λήθεια προθυρέα τα χέρια της, τότε το παιδί δεν βγαίνει. Γιατί δεν βγαίνει, μας λέγει, αυτό συμβαίνει φυσικά και στα δύο επίπεδα, κατά αναλογίαν στο σώμα και κατά αναλογίαν στην ψυχή. Αυτό πότε συμβαίνει όμως, όταν η ψυχή εμφορείται από κακία και όχι βέβαια από αρετή, διότι αρετή έχει κάλος. Γι' αυτό και είπα προηγουμένως, μίλησα για ευδαιμονία. Η τελεία ενέργεια του νου προέρχεται από την καταρετήν ενέργεια. Πάντοτε, πάντοτε, το μέσο για να μπορέσουμε να κυοφορήσουμε και να, αν θέλετε, να προοδεύσουμε και να γεννήσουμε εύκολα, είναι η αρετή. Μην το ξεχνάμε αυτό. Πάντοτε στον Πλάτωνα. Και αυτό σε όλα τα επίπεδα. Ο τόκος εν καλό, λοιπόν, χρειάζεται και αρετή. Και αρετή ακόμα και στα υψηλότερα επίπεδα του νου. Διότι μας μιλάει για καταρετήν νοητική ενέργεια. Έτσι. Βλέπουμε λοιπόν ότι όθεν δει το κιούντι και ήδη σπαργόντι, πολλή υπτίησης γέγονε περί το καλόν, διότι από αυτό προέρχεται και ο οργασμός, θα λέγαμε. Ο μεγάλος οργασμός, ο οποίος διακατέχει είτε το σώμα είτε το νου, είτε την ψυχή, και γίνεται έτσι, γεννιέται η πτήησης, έτσι, η, αν θέλετε, η γοητεία που ασκεί το κάλος. Περί το καλόν, δια το ούτω λοιπόν η πτήησης γέγονε περί το καλόν, τότε η ψυχή και το σώμα ιτώνται έτσι από το κάλος, γοητεύονται, δια το μεγάλης οδύνος απολύειν τον έχοντα, εξαιτίας του ότι η μεγάλη οδύνη όταν γίνεται καλονή, τότε απολύει τον έχοντα.
τότε απελευθερώνει ως ηλίθεια τον, την ψυχή ή το σώμα από το κυοφορούν, βλέπετε, από το τέκνο. Έστιν γάρ ο Σόκρατες έφη, ούτου καλού ο έρος ως ή, διότι ο έρος δεν είναι όπως εσύ μας είπες, όπως εσύ νομίζεις, Σοκράτη, ο έρος για το καλόν. Αλλά τι διοτήμα, της γεννήσεως και του τόκου εν το καλό, ή εν ινδεγώ. Αλλά κλείνει διοτήμα αυτή την, αυτό τον υπέροχο λόγο, το δεύτερο μέρος αυτό, για τον τόκο εν καλό, λέγοντας ότι ο έρος, Σοκράτη, δεν είναι ο έρος της ψυχής για το καλό, δεν είναι απλά για το καλό, αλλά είναι ο έρος της ψυχής έτσι ώστε να γεννήσει η ίδια, να αυτοκινηθεί και να γεννήσει η ίδια το κάλος που έχει μέσα της. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Στο επόμενο μάθημα θα περάσουμε πλέον στον έρωτα Αθανασίας. Καλό σας βράδυ.